Αγαπητοί μαθητές, γεια σας! Ο μαθητής μας Σεθ μας ρώτησε γιατί κάποτε βάζουμε το άρθρο μπροστά από κάποιες λέξεις και κάποτε όχι. Στο σημερινό μάθημα θα σας εξηγήσω γιατί συμβαίνει αυτό και θα σας δώσω αρκετά παραδείγματα για να καταλάβετε. Είναι αλήθεια ότι μπροστά από κάποιες λέξεις βάζουμε το άρθρο για να δείξουμε το γένος. Δηλαδή λέμε η Μαρία είναι στο σπίτι, ο Κώστας πίνει καφέ, το καλοκαίρι θα πάω διακοπές. Το ίδιο συμβαίνει και στον πληθυντικό. Οι μαθητές διαβάζουν κάθε μέρα. Οι καρέκλες είναι στο δωμάτιο. Τα παγωτά αρέσουν σε όλους. Σε αυτές τις περιπτώσεις το άρθρο μπαίνει μπροστά από τα ουσιαστικά και μάλιστα σε ονομαστική πτώση για να δηλώσει το γένος, αν είναι δηλαδή αρσενικό, θηλυκό ή ουδέτερο, και με αυτόν τον τρόπο καταλαβαίνουμε ότι πρόκειται για το υποκείμενο της πρότασης. Γι' αυτό και σχεδόν πάντα μπαίνει στην αρχή της πρότασης. Αλλά το άρθρο δεν χρησιμοποιείται μόνο σε αυτή την περίπτωση. Όταν βάζουμε το άρθρο στο μέσο της πρότασης με αυτόν τον τρόπο, θέλουμε να δώσουμε περισσότερη έμφαση σε κάτι. Δηλαδή, θέλουμε να μιλήσουμε για κάτι συγκεκριμένο. Και όταν δεν βάζουμε το άρθρο, τότε μιλάμε για κάτι γενικά. Έτσι, σε αυτή την περίπτωση λέμε «βλέπω ταινία», που σημαίνει ότι βλέπω μια οποιαδήποτε ταινία. Αλλά όταν πούμε «βλέπω την ταινία Τιτανικός», σημαίνει βλέπουμε αυτή την συγκεκριμένη ταινία. Έτσι, το άρθρο μέσα στην πρόταση θα μπορούσαμε να το μεταφράσουμε με τις λέξεις «αυτόν τον», «αυτήν την», «αυτό το», που κάνει πιο συγκεκριμένο αυτό για το οποίο μιλάμε. Ακόμη ένα παράδειγμα. Διαβάζω βιβλίο και διαβάζω το βιβλίο οι άθλοι. Στην πρώτη περίπτωση σημαίνει ότι γενικά διαβάζω ένα βιβλίο, ενώ στη δεύτερη περίπτωση σημαίνει ότι διαβάζω αυτό το συγκεκριμένο βιβλίο. Επίσης, δεν χρησιμοποιούμε το άρθρο όταν μιλάμε για συνήθειες. Για παράδειγμα, βλέπω τηλεόραση, ακούω ραδιόφωνο, μαγειρεύω φαγητό, οδηγώ αυτοκίνητο. Είναι συνήθειες για τις οποίες δεν θέλω να μιλήσω για κάτι συγκεκριμένο. Γι' αυτό δεν χρησιμοποιούμε άρθρο. Όμως λέμε, καθαρίζω τον κήπο, πλένω τα πιάτα, ετοιμάζω το τραπέζι, πλένω το αυτοκίνητο, στολίζω το δέντρο, βάφω το σπίτι. Επειδή είναι πιο συγκεκριμένα, δηλαδή καθαρίζω αυτό τον κήπο και όχι κάποιο άλλο. Πλένω αυτά τα πιάτα και όχι κάποια άλλα. Ετοιμάζω αυτό το τραπέζι και όχι κάποιο άλλο. Πλένω αυτό το αυτοκίνητο, στολίζω αυτό το δέντρο και βάφω αυτό το σπίτι. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να κατάλαβε ο μαθητής μας Σεθ, αλλά και όλοι εσείς, πότε χρησιμοποιούμε το άρθρο και πότε όχι. Θα χαρούμε πολύ να διαβάσουμε τις δικές σας προτάσεις κάτω από αυτό το βίντεο ή να λύσουμε καινούργιες απορίες που έχετε. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια χαρά!